Καλησπέρα αγαπημένες και αγαπημένοι μου. Τι μου κάνετε, εμείς εδώ πιστοί στο ραντεβού μας και αυτή την Τρίτη από το αγαπημένο μας κανάλι το Ε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την υπέροχη εκπομπή μας για σήμερα το βράδυ στην πανέμορφη Κίμολο. Στην προηγούμενη εκπομπή μας σας αφήσαμε στη Μήλο. Από εκεί λοιπόν συνεχίζουμε το νέο μας ταξίδι για το σημερινό μας προορισμό που δεν είναι άλλος από την όμορφη Κίμολο. Πήραμε λοιπόν από την Πολώνια της Μήλου το ferry boat Όσια Μεθοδία που μας ταξίδεψε γρήγορα και με απόλυτη ασφάλεια στην Ψάθη, το λιμάνι της Κιμόλου. Η Ψάθη είναι το λιμάνι της Κιμόλου. Εκεί θα βρείτε νοικιαζόμενα δωμάτια, ξενοδοχεία, ταβέρνες, καφετέριες και θα περάσετε υπέροχα σε μία παραλία που βρίσκεται πολύ κοντά της. Η Ψάθη είναι το λιμάνι του νησιού. Εδώ φτάνει το πλοίο της γραμμής και το ferry boat από τη γειτονική Μήλο. Στην Ψάθη, όπου βρίσκεται και το λιμάνι της Κιμόλου, υπάρχει επίσης και η πιο πολυσύχναστη παραλία του νησιού, καθώς και μαγαζιά για ποτό και φαγητό. Εδώ μπορείτε επίσης να δείτε τα σύρματα, σπηλιές λαξεμένες στο βράχο, μέσα στις οποίες οι ψαράδες ασφαλίζουν το χειμώνα τις βάρκες τους.
Κάναμε μια φανταστική κρουαζιέρα με ταχύπλο στην Κίμολο με το Kiwi Kumat Ribs. Βρισκόμαστε στην πανέμορφη Κίμολο. Αναχώρηση με τον κύριο, τον καπετάνιο, τον κύριο Βασίλη, που θα μας πάει σε υπέροχα μέρη για να δούμε. Καλημέρα, καπετάνιε. Καλημέρα. Θα μας πάτε. Τώρα περνάμε να κάνουμε ένα tour στο Ρέμα. Είναι μια βραχώδη παραλία, συνεχόμενη. Ρέμα, Γούπα και Καράς. Θα δούμε μπροστά μας τώρα τον ελέφαντα. Πάμε να τα δούμε.
Εδώ είναι οι χρωματιστές πόρτες. Ασύρματα. Απόδραση 4 εποχών στην Άμπελο Βοχαϊκού. Το καλοκαίρι ωστόσο έχει την τιμητική της. Εκδρομείς από κάθε άκρη της Ελλάδας, αλλά και κάτοικοι από τις γύρω περιοχές επισκέπτονται τη φάρμα της ευγένειας και της αγάπης και στη συνέχεια γίνεται ο αγαπημένος τους προορισμός. Γιατί την αγαπούν? Γιατί είναι ένα σπίτι για πολλά υπέροχα ζώα, αρκετά από τα οποία έχουν διασωθεί, για τη φυσική της ομορφιά, για τον viral καφέ της και τα φρέσκα σνακ, για να απολαύσουν το φαγητό τους σε ένα τοπίο που συνδυάζει βουνό και θάλασσα, γιατί τα παιδιά λατρεύουν να παίζουν ανέμελα, αλλά με ασφάλεια σε όλους τους χώρους που έχουν σχεδιαστεί για αυτά, να κατακτούν το φουσκωτό κάστρο όσες φορές θέλουν και να παίζουν μπαλίτσα στο νέο γηπεδάκι 5x5. Ναι, είναι δύσκολο να ξεκολλήσεις από την Άμπελο Βοχαϊκού. Γι' αυτό και έχει ένα ευρύ ωράριο λειτουργίας, για να μπορείς να πας πολλές φορές μες τη βδομάδα. Σας περιμένουμε λοιπόν να γίνουμε όλοι μια παρέα, να δημιουργήσουμε αναμνήσεις που θα μας συνοδεύουν πάντα και παντού. Πού αλλού? Στην Άμπελο Βοχαϊκού. Δες το ωράριο λειτουργίας στο site μας abelosvochaikou.gr και ακολούθησέ μας στα social media για να μαθαίνεις όλα τα νέα. Mantas Bay Apartments. Στην ιδηλιακή τοποθεσία της λίμνης Ήρεων βουλιαγμένη στο Λουτράκι, απολαύστε τα καταγάλανα νερά και ζήστε στο έπακρον της διακοπές σας. Μόλις 70 λεπτά από την Αθήνα, το συγκρότημα Mantas Bay Apartments
είναι ιδανικό για την καλοκαιρινή σας απόδραση. Απολαύστε τα κοκτέιλ σας πάνω στο κύμα και χαρείτε το καλοκαίρι στο έπακρον. Mantas Bay Apartments, Λίμνη Ηραίων Βουλιαγμένης, Λουτράκι. Τηλέφωνο 2741 09 12 20. Εδώ βλέπουμε και το σπίτι του καπετάνιου μας που μας ξεναγεί σε αυτή την πανέμορφη διαδρομή στο όμορφο νησί της Κιμόλου. Γεια σου καπετάνιε, με τα ωραία τα ταξίδια. Καλή σας μέρα και πάλι. Ο Άγιος Νικόλαος είναι μικρός παράλιος οικισμός στο ανατολικό τμήμα της Κιμόλου. Το όνομά του προήλθε από το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου που υπάρχει εκεί. Διαθέτει μικρή αμμουδερή παραλία και ήταν από παλιά ψαράδικο λιμανάκι. Βρισκόμαστε στον κόλμο της Παναγίας Σταυλάκη. Και ονομάστηκε έτσι. Ονομάστηκε έτσι γιατί πίσω από το λόφο υπάρχει η εκκλησία της Παναγίας, η εκκλησία του νησιού.
Κάπτεν Πέτρο! Τι κάνετε? Έμαθα ότι είστε ο μοναδικός κάτοικος εδώ πέρα στην Πολύαιγο και ζείτε μόνος σας με τη γυναίκα σας. Μπράβο σας! Συγχαρητήρια! Άστε καλά. Επάνω δεξιά βλέπουμε το φάρο. Βρισκόμαστε στην παραλία Φανάρι. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Ανδρέα που ταΐζει τα κατσικάκια. Στους καλόγερους Πολύαιγου. Κόλπος, γαλάζια νερά, Πολύαιγος.
Καφέ Αριάδνη. Χώρος δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Τηλέφωνο 210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Χώρος δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Τηλέφωνο 210 77 70.000. Εκλογές Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, που θα διεξαχθούν το τριήμερο από το Σάββατο 30 Νοεμβρίου 2024 έως και τη Δευτέρα 2 Δεκεμβρίου. Υποψήφιος με το συνδυασμό του Γιάννη Χατζηθεοδοσίου για άλλη μία νικηφόρο θητεία. Ανδρέας Θανασούλης, επιχειρηματίας. Επαγγελματικά νέα. Alkis Restaurant. Σε μια υπέροχη τοποθεσία, εκεί που σκάει το κύμα στην παραλία της Πολώνια, απολαύστε τα πιο νόστιμα θαλασσινά και όχι μόνο. Αν επιθυμείτε να ζήσετε μια γαστρονομική εμπειρία, τότε το Alkis Restaurant είναι το μέρος για σας. Πολώνια. Τηλέφωνο 2287 041 598. Alkis Restaurant. In a wonderful location where the waves break on the beach of Polonia, enjoy the most delicious seafood and more. If you wish to live a gastronomic experience, then Alkis Restaurant is the place for you. Polonia. Telephone 22 87 0 41 598. Για τις καλοκαιρινές μας αποδράσεις σε Κυκλάδες και Κρήτη ταξιδεύουμε με την Sea Jets. Με ασφάλεια και ταχύτητα φτάνουμε στους αγαπημένους μας προορισμούς για ένα καλοκαίρι γεμάτο ταξίδια και εμπειρίες. Επιλέγουμε για τα ταξίδια μας τον πρωταθλητή Αιγαίου Champion Jet. Κλείστε τώρα τα εισιτήριά σας για τους καλοκαιρινούς προορισμούς της επιλογής σας στο site μας www.seajets.gr, σε κάποιο ταξιδιωτικό πρακτορείο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο 210 710 7710. For our summer getaways to Cyclades and Crete, we travel with Sea Jets. With safety and speed, we arrive at our favorite destinations for a summer full of trips and experiences. We choose the Aegean Champion Jet for our trips. Book now your tickets for the summer destinations of your choice on our website www.seajets.gr.
seajets.gr, at the traveling agency, or contact us at 210 710 7710. Für unsere Sommerausflüge auf die Kykladen und nach Kreta reisen wir mit SeaJets. Sicher und schnell erreichen wir unsere Lieblingsziele für einen Sommer vollen Ausflüge und Erlebnisse. Für unsere Reisen wählen wir den Aegean Champion Jet. Buchen Sie jetzt Ihre Tickets für die Sommerziele Ihrer Wahl auf unserer Website www.seajets.gr, in einem Reisebüro oder kontaktieren Sie uns unter 210 710 7710. Η Κίμολος έχει πάρα πολλά εκκλησάκια. Ένα από αυτά είναι και ο Άγιος Μάμας. Πάμε να τον δούμε μαζί. Άγιος Μάμας έχει δώσει το όνομά του στον οικισμό που βλέπουμε νότια του Αγίου Χαραλάμπους. Βρίσκεται στην κορυφή του ομώνυμου λόφου με υπέροχη θέα. Αναγέρθηκε από τα θεμέλια πριν από 105 χρόνια. Σε έγγραφο του 1699 αναφέρεται η ύπαρξη του παλιού ναού.
Στο ταξίδι μας στην Κίμολο δεν μπορέσαμε να μην πάμε και στο Σινέ Καλησπερίτης, τον θερινό κινηματογράφο της Κιμόλου, που επιμελείται η εθελοντική ομάδα Κιμολίστες και προσφέρει δωρεάν σε όλους, μόνιμους κατοίκους και επισκέπτες. Λειτουργεί το καλοκαίρι και τον Σεπτέμβριο με 1 ή 2 προβολές ανά εβδομάδα. Κύριο χαρακτηριστικό και ειδοποιώς διαφορά του είναι ότι το σημείο προβολής δεν είναι σταθερό, αλλά εναλλάσσεται μεταξύ κάποιων από τις πιο όμορφες τοποθεσίες του νησιού. Η ατμόσφαιρα του νησιού σε συνδυασμό με το ρομαντικό σκηνικό του θερινού σινεμά είναι κάτι που δεν πρέπει να χάσετε. Βλέπουμε την εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Χρυσόστομου, η πιο παλιά εκκλησία της Κιμόλου. Χρονολογείται από το 1500.
Bay Cruises. Εξερευνήστε τις παραλίες με τα γαλαζοπράσινα νερά της Κιμόλου και βιώστε την απόλυτη εμπειρία της κρουαζιέρας με την Bay Cruises. Ταξιδέψτε γύρω από τα νησιά της Κιμόλου και της Πολυαίγου και ζήστε την απόλυτη εμπειρία του καλοκαιριού και όχι μόνο. Ο καπετάνιος Αυγουστής θα σας ταξιδέψει με απόλυτη ασφάλεια σε μέρη ονειρικά για βουτιές σε κρυστάλλινα νερά και μαγευτικές κρυφές παραλίες. Bay Cruises, Ψάθη, τηλέφωνο 6945 45 46 42 και mail info@baycruises.gr. Bay Cruises. Explore the beaches with the turquoise waters of Kimolos and live the ultimate cruise experience with Bay Cruises. Travel around the islands of Kimolos and Poliegos and live the ultimate summer experience and so much more. Captain Augustis will travel you with absolute safety to dreamy places. Bay Cruises, Ψάθη, telephone 69 45 45 46 42. Meltemi Restaurant. Θέα και γεύσεις. Ζήστε την απόλυτη γαστρονομική εμπειρία από τα χέρια του σεφ και ιδιοκτήτη Αυγουστή Γαλανού. Απολαύστε με θέα το γαλάζιο του Αιγαίου γεύσεις που πραγματικά θα σας ταξιδέψουν. Meltemi Restaurant. Θέα και γεύσεις. Ξηρόκαμπος, Κίμολος. Τηλέφωνο 2287 051 360. Meltemi Restaurant. Views and flavors. Live the ultimate gastronomic experience from the hands of chef and owner Αυγουστής Γαλανός. Enjoy with a view of the Aegean blue flavors that will travel you. Meltemi Restaurant. Views and flavors. Ξηρόκαμπος, Κίμολος. Telephone 22 87 05 13 60. Θαλασσέα Hotel. Ξενοδοχείο υψηλής αισθητικής με όλες τις ανέσεις για να σας μείνει η διαμονή σας αξέχαστη. Με πλούσιο πρωινό και υπέροχα δωμάτια, το Θαλασσέα Hotel είναι το ιδανικό μέρος για να μείνετε στην Κίμολο. Θαλασσέα Hotel. Αλική, Κιμόλου. Τηλέφωνο 69 78 14 15 06. Θαλασσέα Hotel. Hotel of high aesthetics with all the comforts to make your stay unforgettable. With rich breakfasts and great rooms, Θαλασσέα Hotel is the ideal place to stay in Kimolos. Θαλασσέα Hotel. Kimolos, Aliki. Telephone 69 78 14 15 06.
θα σας πάω στη Μύκονο ή διαφορετικά το νησί των Ανέμων. Κοσμοπολίτικο νησί, βασικά το πιο κοσμοπολίτικο νησί της Ελλάδας. Έρχονται celebrity από όλο τον κόσμο, αλλά και πολλοί Έλληνες θα το επισκεφτούν το νησί μας όλο το καλοκαίρι. Εμείς σας έχουμε κάθε εβδομάδα αποκλειστικά πλάνα για τα μάτια σας και μόνο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έγινε και αυτή την εβδομάδα στη Μύκονο. Το κάμπινγκ Τρίτων 2 βρίσκεται στην υπέροχη παραλία του Δρέπανου. Είναι μια ήσυχη, μοντέρνα, σκιασμένη τοποθεσία μόλις 12 χιλιόμετρα από την όμορφη παλιά πόλη του Ναυπλίου. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας προσφέρουμε το ευρύχωρο δωμάτιό μας για 2 άτομα, ιδανικό για τη διαμονή σας. Απολαύστε τις πιο μαγευτικές κρουαζιέρες στην Πάργα, στους Παξούς και στους Αντίπαξους με το Vicky F2. Ζήστε την απόλυτη εμπειρία στην πιο καλοκαιρινή κρουαζιέρα. Τηλέφωνο κρατήσεων 6944 740 580. Απολαύστε τις πιο μαγευτικές κρουαζιέρες στην Πάργα, στους Παξούς και στους Αντίπαξους με το Vicky F2. Ζήστε την απόλυτη εμπειρία στην πιο καλοκαιρινή κρουαζιέρα. Τηλέφωνο κρατήσεων 6944 740 580.
Απολαύστε τις πιο μαγευτικές κρουαζιέρες στην Πάργα, στους Παξούς και στους Αντίπαξους με το Vicky F2. Ζήστε την απόλυτη εμπειρία στην πιο καλοκαιρινή κρουαζιέρα. Τηλέφωνο κρατήσεων 6944 740 580. Εκλογές Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, που θα διεξαχθούν το τριήμερο από το Σάββατο 30 Νοεμβρίου 2024 έως και τη Δευτέρα 2 Δεκεμβρίου. Υποψήφιος με το συνδυασμό του Γιάννη Χατζηθεοδοσίου για άλλη μία νικηφόρο θητεία. Ανδρέας Θανασούλης, επιχειρηματίας. Επαγγελματικά νέα. Καφέ Αριάδνη. Χώρος δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Τηλέφωνο 210 77 70.000. Καφέ Αριάδνη. Χώρος δεξιώσεων και εκδηλώσεων. Ηρώων Πολυτεχνείου 80 στου Ζωγράφου. Τηλέφωνο 210 77 70.000. Φίλες και φίλοι μου, έχει φτάσει αυτή η μαγική στιγμή που την περιμένετε κάθε εβδομάδα για την κλήρωσή μας. Πριν όμως ξεκινήσω την κλήρωση, θα σας πω τα βήματα για να μπορείτε να πάρετε και εσείς μέρος στους διαγωνισμούς μας και να κερδίζετε φανταστικά δώρα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι follow καλοκαιρινές αποδράσεις στο Instagram, tag το φίλο ή τη φίλη σας και ένα σχόλιο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την κλήρωσή μας. Ένας τυχερός λοιπόν κερδίζει 2 διανυκτερεύσεις στο Mandas Bay Apartments στη λίμνη Ήρεων στο πανέμορφο Λουτράκι. Χριστιάνα Αλεξοπούλου. Συγχαρητήρια λοιπόν στη Χριστιάνα και καλή επιτυχία σε όλους τους υπόλοιπους για τις επόμενες κληρώσεις μας. Φίλες και φίλοι μου, αυτό ήταν και για σήμερα το βράδυ. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τρίτη, 8 με 9 το βράδυ, από το αγαπημένο μας κανάλι το Ε. Και μην μας χάνετε σε επανάληψη κάθε Τετάρτη πρωί, 8 με 9. Μην ξεχνάτε να μπαίνετε στις κληρώσεις μας, τα βήματα είναι πάρα πολύ απλά, ακολουθώντας μας στο Instagram. Σας αγαπώ πολύ, σας φιλώ γλυκά. Καλό σας βράδυ!